Αγαπητοί μου φίλοι και φίλες, χαίρετε. Είμαστε ευγνώμονες στο Θεό, γιατί μια φορά ακόμη κάμε χάρη και είμαστε μαζί στην εκπομπή «Απαντήσεις μέσα από το Λόγο του Θεού». Είναι η εκπομπή αυτή, όπου μέσα από το Λόγο του Θεού προσπαθούμε πάντοτε να σχολιάζουμε κάθε θέμα το οποίο σας απασχολεί και μας στέλνετε στη διεύθυνση με email, στη διεύθυνση που αναγράφετε τώρα στις οθόνες σας. Θέλουμε μια φορά ακόμη να τονίσουμε ότι ποτέ δεν διεκδικήσαμε, ούτε διεκδικούμε την αυθεντία της ερμηνείας των γραφών και βεβαίως ούτε θεωρούμε τον εαυτό μας ότι είμαστε διδάσκαλοι ή καθηγητές, ούτε θεολόγοι, αλλά είμαστε μαθητές του Ιησού Χριστού που μαθητεύουμε μαζί με εσάς, ότι ζητήματα σας και μας απασχολούν μέσα από το Λόγο του Θεού και μόνο μέσα από το Λόγο του Θεού, θεωρώντας ότι μόνο ο Λόγος του Θεού αποτελεί την πηγή των λόγων της Βασιλείας του Θεού και της Βασιλείας των Ουρανών, τον Λόγο του Θεού, τον Θεόπνευστο, τον Αψευδή, που αποτελεί την υπερτάτη, καθώς αναγράφεται μέσα, αλήθεια για μας τους ανθρώπους. Σήμερα θα ξεκινήσουμε με την ερώτηση της Άννας από την Νότια Πολωνία. Σας χαιρετώ θερμά. Διαβάζοντας τη σελίδα που αναφέρεται του ίντερνετ που αναφέρεται στην εκπομπή «Απαντήσεις μέσα από το Λόγο του Θεού», διαβάζω: «Αυτοί που πεθαίνουν μας βλέπουν και μιλάνε με τον Κύριο. Πού αφορά τη ζωή μετά θάνατο και πιο συγκεκριμένα το τελευταίο συμπέρασμα που έλεγε. Συμπερασματικά θα μπορούσαμε να πούμε ότι οι νεκροί δεν έχουν καμία επαφή και δεν μπορούν να έχουν καμία επαφή ούτε οπτική, ούτε γνώση, αλλά προφανώς ούτε επίσκεψη στους ζωντανούς εδώ στη γη. Επίσης οι νεκροί που είναι στον τόπο της δικαιοσύνης, στον παράδεισο τώρα, δεν έχουν καμία πρόσβαση σε αυτούς που βρίσκονται στον Άδη τώρα, παρόλο που έχουν μάλλον, γιατί αυτό ισχύει στην Παλαιά Διαθήκη, γνώση των πραγμάτων σαν ψυχές εκεί που είναι καταταγμένες. Γι' αυτό θα πρέπει να είμαστε βέβαιοι όσοι άνθρωποι ασχολούνται, πνευματιστές εν γέννη, που λένε ότι μιλάνε με τους νεκρούς, ότι αυτό είναι απάτη του διαβόλου, δεν μπορούν να μιλήσουν με νεκρούς σε καμία περίπτωση, δεν μπορούν επίσης να έρθουν σε επαφή με νεκρούς, αλλά τα δαιμόνια, γνωρίζοντας και βλέποντας τους ανθρώπους να μιλάνε, ότι ζητούν κάτι άλλο από αυτό που ο Θεός επιτρέπει στη ζωή των ανθρώπων, επεμβαίνουν και τους πλανάνε. Και έτσι αντί να έρχονται νεκροί, έρχονται δαιμόνια και εμφανίζονται, ψεύτης καθώς είναι ο διάβολος, σαν νεκροί και μάλιστα γνωστοί νεκροί στους ανθρώπους. Βασικά, εγώ σκέφτομαι παρόμοια, όμως στη Γραφή υπάρχει ένα παράδειγμα το οποίο δεν καταλαβαίνω, δηλαδή όταν ο Σαμουήλ πήγε στη Μάγισσα και τότε εμφανίστηκε το πνεύμα του Σαμουήλ. Όταν ο Σαούλ πήγε στη Μάγισσα και τότε εμφανίστηκε το πνεύμα του Σαμουήλ. Α. Σαμουήλ, 28 κεφάλαιο. Ο Σαούλ μιλούσε με το πνεύμα του Σαμουήλ, δηλαδή δεν ήταν το πνεύμα του Σαμουήλ. Δηλαδή αλλιώς ήταν τα πράγματα πριν έρθει ο Χριστός. Ο Θεός πάντοτε θεωρούσε ευδέλιγμα τους μάγους και τους έχοντας πνεύμα μαντίας και πάντοτε προειδοποιούσε το λαό του για αυτά. Θα είμαι ευγνώμων αν μου το εξηγήσετε. Σας χαιρετώ από την Νότια Πολωνία, Άννα». Αγαπητή αδελφή Άννα, ευχαριστούμε πάρα πολύ το Θεό για το email που μας έστειλες και γιατί μας παρακολουθείς. Ευχόμαστε ο Θεός να σας ευλογεί πάντοτε όλα τα αδέλφια μας εκεί στην Πολωνία που αγωνιζόσαστε και εργαζόσαστε το έργο του Θεού μέσα από το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού, μέσα από την συνολική Αγία Γραφή που είναι, όπως είπαμε, θεόπνευστος και αψευδής. Η αλήθεια είναι ότι για τη μεταθάνατον ζωή, παρόλο που αποτελεί τη μεγάλη υπόσχεση του Θεού για όλους τους ανθρώπους που δέχθηκαν τον Ιησού Χριστόν και στους οποίους ο Θεός έδωκε εξουσία να γίνουν τέκνα Θεού, πολλά πράγματα για την κατάσταση του Παραδείσου τώρα δεν γνωρίζουμε. Μέσα όμως από αυτά που γνωρίζουμε μπορούμε να βγάλουμε κάποια συμπεράσματα, τα οποία μπορεί να είναι άλλα απόλυτα, αλλά όχι απόλυτα.
Πρώτα-πρώτα θα αναφερθώ στα λόγια του Κυρίου μας του Ιησού Χριστού στο κατά Λουκάν Ευαγγέλιο και το 16ο κεφάλαιο, όταν μιλάει για μία ιστορία ενός πλουσίου και ενός φτωχού του Λαζάρου. Θα τη διαβάσω από την αρχή για να φτάσουμε στα συμπεράσματα που θέλουμε. «Ήτο δε άνθρωπος της πλούσιος και ενεδίαι το πορφύραν και στολήν βυσίνιν, εφρενόμενος καθημέραν μεγαλοπρεπός. Ήτο δε πτωχός της ονομαζόμενος Λάζαρος, ως της έκητο πεπληγωμένος πλησίων της πόλης αυτού και της πύλης του πλουσίου και επεθύμει να χορταστεί από των ψυχίων των πιπτόντων από τις τραπέζες του πλουσίου, αλλά και οι κίνες ερχόμενοι έγλυφων τας πληγάς αυτού». Φανερώνει λοιπόν ο λόγος του Θεού τη ζωή δύο ανθρώπων. Ένας πλούσιος, πάρα πολύ πλούσιος, ο οποίος εφραίνεται το καθημερινός μεγαλοπρεπός και ενεδίαιτο και μεγαλοπρεπός, και στην πύλη του, στην πόρτα έξω, κατοικούσε ένας πάρα πολύ φτωχός άνθρωπος και πληγωμένος μάλιστα, ο Λάζαρος, του οποίου τις πληγές έγλυφαν και τα σκυλιά για να τον παρηγορήσουν λίγο. Όμως το 22 εδάφιο λέει η Γραφή, απέθανε ο φτωχός και εφέρθη υπό των αγγέλων εις τον κόλπον του Αβραάμ. Απέθανε δε και ο πλούσιος και τάφη. Και εν το άδει ψώσα στους οφθαλμούς αυτού, ενώ ήτο εν βασάνης, στον τόπο της βασάνου λοιπόν κατετάχθη, ενώ απέθανε ο πλούσιος, βλέπει τον Αβραάμ από μακριά και τον Λάζαρο στην αγκαλιά του. Και φώναξε και είπε, «Πάτερ Αβραάμ, ελέησόν με, και οι δύο Ισραηλίτες ήσαν. Πέμψον, στείλε τον Λάζαρο δια να βάψει το άκρον του δακτύλου αυτού εις είδωρ και να καταδροσίσει τη γλώσσα μου, διότι βασανίζομαι εν τη φλογή ταύτη». Στον Άδη λοιπόν υπήρχε ο τόπος της βασάνου και υπήρχε και ο τόπος της ευλογίας, όπου ήταν ο Αβραάμ, ο οποίος υποδεχόταν τα παιδιά του Αβραάμ, το λαό Ισραήλ, τους πιστούς βεβαίως και τους Αγίους, έτσι όπως εμφανίζονταν μέσα στην Παλαιά Διαθήκη, δηλαδή τους υποτεταγμένους στο νόμο του Θεού. Ο Λάζαρος, ο πλούσιος, ο οποίος βρέθηκε στον τόπο της βασάνου, σε ξεχωριστό τόπο στον Άδη, από ότι ο Λάζαρος, που ήταν στον τόπο της ευλογίας, είχε επίγνωση, μπορούσε να διακρίνει τι ακριβώς γινόταν από εκεί που βρισκόταν, στον τόπο της βασάνου, στον τόπο της ευλογίας, που ήταν ο φτωχός. Γι' αυτό και είπε, παρακάλεσε τον Αβραάμ, στείλε τον Λάζαρο να βρέξει με το άκρο του δακτύλου του στο νερό και να καταδροσίσει λίγο τη γλώσσα μου, γιατί βασανίζομαι στη φωτιά αυτή. Είπε εδώ ο Αβραάμ. Απάντησε λοιπόν ο Αβραάμ στην αίτηση, στην παράκληση του πλουσίου. Τέκνον ενθυμήθητη ότι απέλαβες εσύ τα αγαθά σου εν τη ζωή σου και ο Λάζαρος ομοίως τα κακά. Τώρα όμως ούτως παρηγορείται, σε δε βασανίζεσαι. Και εκτός τούν των πάντων, μεταξύ ημών και ημών με ύψιλον, χάσμα μέγα είναι στηριγμένο, ώστε οι θέλοντες να διαβώσουν εντεύθεν προς εσάς να μην μπορούν, ούτε εκείθεν να διαπεράσουν προς εμάς. Εδώ φανερώνεται λοιπόν καθαρά μέσα σε αυτή την ιστορία, η οποία δεν είναι παραβολή, γιατί αναφέρεται, όπως διαβάσαμε στην αρχή, ήταν κάποια στιγμή ένας άνθρωπος πλούσιος και ένας φτωχός. Αναφέρεται λοιπόν καθαρά, απόλυτα, μέσα στο Λόγο του Θεού, ότι ενώ είχε οπτική και ακουστική επαφή ο πλούσιος που βρισκόταν στον τόπο της βασάνου με τον φτωχό που βρισκόταν στον τόπο της ευλογίας και οι δυο όμως στον Άδη, στον τόπο που φιλοξενούνταν τότε οι ψυχές των νεκρών, όμως ήταν αδύνατη η μεταβίβαση, ο ένας να πάει από τον τόπο της βασάνου στον τόπο της ευλογίας, αλλά και αντίστροφα από τον τόπο της ευλογίας στον τόπο της βασάνου. Δεν είναι δυνατόν λοιπόν, διότι υπάρχει χάσμα μέγα εστηριγμένων, αποκαλύπτει ο Λόγος του Θεού με τα λεγόμενα του Αβραάμ. Συνέχισε τώρα ο πλούσιος. «Σε παρακαλώ λοιπόν, Πάτερ, στείλε αυτόν εις τον οίκον του πατρός μου». Έχει μνήμη λοιπόν της γήινης ζωής του, αλλά και των συγγενών του στη ζωή αυτή, τη γήινη.
Επαναλαμβάνω, σε παρακαλώ λοιπόν πατέρα Αβραάμ, στείλε στον οίκον του πατρός μου αυτόν τον Λάζαρο, διότι έχω 5 αδελφούς, για να μαρτυρήσει σε αυτούς τι συμβαίνει εδώ κάτω, ώστε να μην έρθουν και αυτοί στον τόπο τούτον της βασάνου. Με απόλυτη επίγνωση λοιπόν των συγγενών του, θα τολμούσα να πω και με αγάπη ενδιαφέρον τουλάχιστον για τους συγγενείς του, συνεχίζει να παρακαλάει και να ζητάει από τον Αβραάμ ο πλούσιος να στείλει τον φτωχόν, τον Λάζαρο, να πάει στους ζωντανούς να τους επισκεφθεί και να τους φανερώσει και να τους μιλήσει τι συμβαίνει κάτω στον Άδη. Η απάντηση όμως του Αβραάμ είναι και πάλι καταλυτική. Λέγει προς αυτόν ο Αβραάμ, «Έχουσι τον Μωυσήν και τους προφήτες, ας ακούσω συν αυτούς». Ο δε είπε, «Όχι, πάτερ Αβραάμ, αλλά εάν τις από νεκρών υπάγει προς αυτούς, θέλουσι μετανοήσει». Είπε δε προς αυτόν, «Εάν τον Μωυσήν και τους προφήτες δεν ακούσωσι, ουδέ εάν τις αναστηθεί, εκ νεκρών θέλουσιν πιστεί». Μιλάει λοιπόν για τη τέλεια δυναμία μετάβασης της ψυχής του νεκρού από τον Άδη, τον τόπο της Παραδείσου, της ευλογίας ή και τον τόπο της Βασάνου, ούτε δηλαδή ο πλούσιος μπορούσε να πάει στη γη, ήταν δεδομένο σε αυτόν, ήταν δυνατόν σε αυτόν, αλλά ούτε και φτωχός μπορούσε να πάει. Δεν έχουν δηλαδή, εδώ φαίνεται καθαρά, καμία επικοινωνία και επαφή οι νεκροί με τους ζωντανούς. Για ολοκληρώνοντας όμως την απάντησή του, είπε ότι και αν τον Μωυσή και τους προφήτες δεν ακούσουν που αυτοί θα τους διδάξουν για το πώς πρέπει να ζουν για να εισέλθουν στην ανάπαυση του Θεού, ούτε εάν κάποιος αναστηθεί, η μόνη περίπτωση λοιπόν να μεταβεί ένας άνθρωπος νεκρός στους ζώντες είναι να αναστηθεί. Καμία άλλη περίπτωση δεν υπάρχει. Όπως αναστήθηκε ο Λάζαρος, αλλά ιδιαιτέρως όπως αναστήθηκε ο Ιησούς Χριστός, ο Υιός του Θεού του ζώντος και μάλιστα η ζωή αιώνιων. Και αν κάποιος λοιπόν αναστηθεί εκ των νεκρών και τους επισκεφθεί, και τους πει και πάλι αυτοί δεν θα ακούσουν. Άρα λοιπόν, σαν πεθαμένες ψυχές, με το ψυχικό σώμα δηλαδή, που βρίσκονταν στην Παλαιά Διαθήκη, στον Άδη ή στον τόπο της ευλογίας ή στον τόπο της κατάρας, είναι αδύνατον να επισκεφθούν τους ζώντες. Καμία επαφή. Η ψυχή, η πεθαμένη με τους ζωντανούς. Η μόνη περίπτωση είναι να αναστηθεί κάποιος. Όπως επαναλαμβάνω, αναστήθηκε ο Λάζαρος και άλλοι έχουν αναστηθεί μέσα στην Αγία Γραφή φαίνεται. Ιδιαιτέρως βέβαια η Ανάσταση του Ιησού Χριστού είναι η πιο ασφαλής, γιατί αναστήθηκε η ζωή αιώνιων και δεν επέστρεψε ποτέ στο θάνατο. Υπάρχουν λοιπόν άνθρωποι που δεν πίστεψαν στο Μωυσή και στους προφήτες, και μήπως πιστεύονται στο Μωυσή και στους προφήτες, δεν έχουν δυνατότητα να δεχθούν και να πιστέψουν τον Ιησού Χριστόν που αναστήθη εκ νεκρών. Γιατί η πίστη στη σώζουσα αφορά όλη την Αγία Γραφή και την Παλαιά Διαθήκη και την Καινή Διαθήκη. Δεν μπορεί να πει ο άνθρωπος δηλαδή ότι εγώ πιστεύω στην Καινή Διαθήκη αλλά δεν πιστεύω στην Παλιά. Ή πιστεύει στο Λόγο του Θεού ή δεν πιστεύει στο Λόγο του Θεού. Εάν πιστεύει στο Λόγο του Θεού, τότε εις κρίσιν δεν θα έρθεις, αλλά μετέβεις εκ του θανάτου εις τη ζωή. Όμως για τον Παράδεισο αναφέρεται το Ευαγγέλιο του Χριστού και στην περίπτωση του εκδεξιών κρεμασμένου ληστού, δίπλα εκδεξιών του Χριστού κρεμασμένου ληστού, ο οποίος μετενόησε, επικαλέστηκε το όνομα του Χριστού, προσευχήθηκε λέγοντας «Θυμήσουμε Κύριε όταν έλθει στη Βασιλεία Σου», και ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός λέγει, αληθώς λέγω, «Σήμερον θα είσαι μαζί μου εν το Παραδείσο». Αυτό το εδάφιο πολλοί έχουν μπερδευτεί, λέγοντας αφού δεν πήγε στον Παράδεισο εκείνη τη στιγμή ο Χριστός, αλλά πήγε στον Άδη. Εδώ μιλάει όμως, αγαπητοί μου φίλοι και φίλες, σαν Υιός Θεού, όπου σαν Υιός Θεού ποτέ δεν έπαψε να είναι στον ουρανό. Μάλιστα στο κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο είναι σαφές και πρέπει να το
διαβάσουμε λίγο στο πρώτο κεφάλαιο. Διαβάζω, αναφέρεται ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός ότι διαβάζω από το 13 εδάφιο του τρίτου κεφαλαίου. «Και ουδής ανέβη στον ουρανό», λέει ο Ιησούς Χριστός, «ο ημί ο καταβάσεκ του ουρανού», ο Ιησούς Χριστός, «ο Υιός του ανθρώπου», ο άνθρωπος Χριστός Ιησούς, «ο ον εν το ουρανό», αυτός που συνεχίζει να είναι στον ουρανό. Σαν Λόγος Θεού δηλαδή δεν έπαψε να υπάρχει στον ουρανό, σαν Θεός αληθινός δεν έπαψε να υπάρχει στον ουρανό και στον εκδεξιόν του Χριστού σταυρωθέντα ληστή, σαν Υιός Θεού μίλησε, σήμερα θα είσαι με τεμού, με τον Θεό δηλαδή, μετά του Ιησού Χριστού στον Παράδεισο. Τα ίδια βέβαια λέει και ο Απόστολος Παύλος στην επιστολή του προς Εφεσίους, λέγοντας, διαβάζω από το πρώτο κεφάλαιο και 22 εδάφιο, «αλλά το να ζω εν σαρκή, τούτο συμβάλλει η σκαρποφορία του έργου μου και τι να εκλέξω δεν γνωρίζω, διότι στενοχωρούμε υπό τον Δύο, έχω μεν την επιθυμία να αναχωρήσω και να είμαι με τον Χριστόν, διότι είναι πολύ πλέον καλύτερον. Το να μένω όμως εν τη σαρκή είναι αναγκαιότερον δια σας». Άρα περιμένει να αναχωρήσει για να είναι με τον Χριστό στον Παράδεισο, όπου πήγε και ο εκδεξιόν ληστής. Αλλά και ο Απόστολος Παύλος ζωντανός έχει μία ωραία αποκάλυψη περί του Παραδείσου. Διαβάζω από την επιστολή του τη Δευτέρα προς Κορινθίους, το ΙΒ κεφάλαιο. «Να καυχόμαι βέβαια δεν με συμφέρει, διότι θέλω ελθεί εις απτασίας και αποκαλύψεις Κυρίου. Γνωρίζω άνθρωπον εν Χριστώ, προετών 14, ότι υρπάγει ο Τιούτος έως τρίτου ουρανού. Και γνωρίζω τον Τιούτον άνθρωπον, ότι υρπάγει στον Παράδεισον και ήκουσε ανεκλάλλητα λόγια, τα οποία δεν συγχωρείται εις άνθρωπον να λαλήσει». Υπάρχει πιθανότης λοιπόν από τον Παράδεισο να έλθει ή από τον Άδη στην Παλαιά Διαθήκη κάποιος άνθρωπος ανάμεσα στους ζωντανούς ανθρώπους μόνο με Ανάσταση εκ των νεκρών, όχι με μεταφορά πνευματιστική ή πνευματική. Καθώς επίσης υπάρχει πιθανότης να μεταβεί άνθρωπος, και ομολογεί ο Απόστολος Παύλος, είτε εντός του σώματος δεν εξεύρω, είτε εκτός του σώματος δεν εξεύρω, ο Θεός εξεύρει, με έναν τρόπο πνευματικό που δεν είναι κατανοητός από τους ανθρώπους, ώστε να μην μπορεί ο Απόστολος Παύλος να ξεχωρίσει αν πήγε με το σώμα του ή χωρίς το σώμα του στον τρίτο ουρανό που είναι ο Παράδεισος του Θεού. Όμως εκεί λέει η Γραφή, ομολογεί ο ίδιος, άκουσε ανεκλάλλητα λόγια τα οποία δεν συγχωρείται εις ανθρώπους να μιλήσουν, να ομολογήσουν. Άρα λοιπόν αυτά που συμβαίνουν εκεί στον Παράδεισο απαγορεύεται στους ανθρώπους, δεν επιτρέπεται στους ανθρώπους, αλλά είναι και ανεκλάλλητα, δεν μπορούν και να τα πούνε, να τα μεταφέρουν και να τα περιγράψουν εδώ στη γη. Και τούτο γιατί δεν έχουν και καμία επαφή. Άρα λοιπόν, το βέβαιο είναι, αγαπητή Άννα από την Πολωνία, αγαπητοί μου φίλοι και φίλες, μέσα από την Αγία Γραφή, ότι καμία επαφή δεν μπορεί να έχουν οι ζωντανοί με τους νεκρούς και οι νεκροί με τους ζωντανούς. Και στην Παλαιά Διαθήκη, είτε ήταν στον Άδη, στον τόπο της Βασάνου ή στον τόπο της Ευλογίας, και στην Καινή Διαθήκη, όπου τα παιδιά του Θεού όταν κοιμούνται, όπως λέει η Γραφή, αποδημούνε εκ του σώματος, μεταφέρονται στον Παράδεισο, ομοίως καμία επαφή δεν μπορούν να έχουν από τον Παράδεισο. Όσοι δε δεν πεθαίνουν εν Χριστώ Ιησού, δεν πεθαίνουν πιστοί, τότε μεταβαίνουν στον Άδη, που δεν υπάρχει πλέον εκεί παρά μόνο ο τόπος της Βασάνου, γιατί ο τόπος της Ευλογίας έχει μεταφερθεί στον ουρανό, στον Παράδεισο του Θεού. Τώρα όμως για να έρθουμε στο κύριο ερώτημά σου, που είναι στο Σαμουήλ Α το βιβλίο, όπου πραγματικά αναφέρεται μέσα στο Λόγο του Θεού ότι ο Σαούλ πήγε σε μία μάγισσα και εξεζήτησε να της φέρει τον Σαμουήλ.
Και διαβάζω από το κεφάλαιο Κάπα Ήτα, 28 κεφάλαιο, και εδάφιο 14. Και είπε προς αυτήν, τι είναι η μορφή αυτού, μάλιστα να διαβάσω λίγο πιο μπροστά. Και είπε η γυνή προς τον Σαούλ, ο Θεός είδε, Θεούς είδων αναβαίνοντας εκ της γης, όταν κάλεσε τους νεκρούς. Και είπε προς αυτήν, τι είναι η μορφή αυτού, είδε είπε, γέρον της αναβαίνει και είναι περιτετυλιγμένος με επένδυμα. Και εγνώρισεν ο Σαούλ ότι το Σαμουήλ και έκυψεν κατά πρόσωπον εις τη γήν και προσεκίνησε. Και είπε ο Σαμουήλ προς τον Σαούλ, διατί με παρενόχλησας ώστε να με κάμεις να αναβώ, και απεκρίθη ο Σαούλ προς τον Σαμουήλ. Ευρίσκομαι εν μεγάλη αμηχανία, διότι οι Φιλιστέοι πολεμούσιν εναντίον μου και ο Θεός απεμακρύνθη απ' εμού. Και δεν μη απεικρίνεται πλέον ούτε δια προφητών ούτε δια ενυπνίων. Δια τούτο σε εκάλεσα για να φανερώσει σε με τι να κάνω. Τότε είπε ο Σαμουήλ στον Σαούλ, η ψυχή του Σαμουήλ υποτίθεται. Διατί λοιπόν ερωτάσε με, αφού ο Κύριος απεμακρύνθη από σου και έγινε εχθρός σου, ο Κύριος βεβαίως έκαμε εις εαυτόν ως ελάλησεν διεμού όταν ήμουν στη ζωή, διότι εξέσχισεν ο Κύριος την βασιλεία εκ της χειρός σου και έδωκεν αυτήν εις τον πλησίο σου το Δαβίδ. Επειδή δεν υπήκουσες τη φωνή του Κυρίου, ουδέ εξετέλεσες τον μέγα θυμόν αυτού κατά του Αμαλίκ. Δια τούτο ο Κύριος έκαμε εισέ το πράγμα τούτο την ημέραν ταύτην. Και θέλει παραδώσει ο Κύριος και τον Ισραήλ μετά σου εις την χείραν των Φιλιστέων. Μέχρι εδώ λοιπόν ακούγεται πραγματικά σαν να έχει η μάγισσα φέρει την ψυχή, αν είναι ποτέ δυνατόν, αλλά εν πάση περιπτώσει έτσι φαίνεται, σαν να έχει φέρει την ψυχή του Σαμουήλ προς τον Σαούλ και να συνομιλεί ο Σαμουήλ με τον Σαούλ. Γνωρίζοντας τώρα το τι έχει συμβεί. Και θα λέγαμε ότι δεν υπάρχει και καμία αμφιβολία γι' αυτού, γιατί είναι γεγραμμένο και η γραφή δεν δύναται να αναιρεθεί. Είναι γεγραμμένο ότι αυτό συνέβη. Και περιγράφει ο Λόγος του Θεού αυτό που πραγματικά συνέβη. Ήλθε λοιπόν κάποιος άνθρωπος με επένδυμα περιτετυλιγμένος, αναβαίνοντας από κάπου και εμφανίστηκε μπροστά στον Σαούλ. Αυτό συνέβη. Όμως, εμείς ξέρουμε, και θα αποδειχθεί αυτό, ότι κανένας άνθρωπος δεν μπορεί να ανέβει από τον Άδη, και μάλιστα με μάγισσα, που οι μάγισσες και οι μαγείες είναι σατανικά πράγματα, με εντολή λοιπόν του σατανά, αφού δεν μπορεί ούτε ο Αβραάμ, γιατί είναι απαγορευμένο από το Θεό, να ανέβει ένας νεκρός από τον Άδη προς τους ζωντανούς. Με εντολή λοιπόν της μάγισσας ή με παράκληση της μάγισσας φαίνεται ότι ανέβηκε κάποιος ο οποίος είπε ότι είμαι ο Σαμουήλ. Και θα μπορούσε πάρα πολύ να μας κοροϊδέψει ο διάβολος, γιατί είναι πλάνος και θέλει να πλανήσει τους ανθρώπους όπως πλάνησε τη μάγισσα και τον Σαούλ. Αλλά όμως ο Θεός αποκαλύπτει μέσα από το λόγο του, γιατί τελικά κάνει πολλά λάθη ο διάβολος. Είναι πανούργος αλλά δεν είναι σοφός. Διαβάζω λοιπόν το επόμενο, τη συνέχεια του εδαφίου 19 που διαβάσαμε μέχρι τώρα, μάλιστα το διαβάζω από την αρχή. Και θέλει παραδώσει ο Κύριος και τον Ισραήλ μετά σου εις την χείραν των Φιλιστέων. Και το μεγάλο λάθος που αποδεικνύει πια ότι δεν είναι ο Σαμουήλ αλλά είναι ένα δαιμόνιο. Και αύριον εσύ και οι Ιησού θέλετε είστε μετεμού και το στρατόπεδον του Ισραήλ θέλει παραδώσει ο Κύριος εις την χείραν των Φιλιστέων. Αλίμονο αν ο Σαούλ που υποτίθηκε, ο Σαμουήλ που υποτίθεται ότι προσεκλήθη από την μάγισσα να παραστεί μπροστά στο Σαούλ, αλίμονο εάν ήταν στον τόπο όπου θα πηγαίνει και ο Σαούλ, ο οποίος ήταν ένας δαιμονισμένος άνθρωπος, γιατί είχε φύγει το Πνεύμα του Θεού το Άγιο και είχε εισέλθει πνεύμα πονηρό. Σε άλλο τόπο θα πήγαινε ο Σαούλ από αυτόν που ήταν ο Σαμουήλ. Το δαιμόνιο όμως έκανε μεγάλο λάθος και μας αποκάλυψε έτσι ο Λόγος του Θεού ότι είναι πλάνη
η οποία περιγράφεται έτσι μέσα στο Λόγο του Θεού. Λέγοντας, αύριο εσύ και οι Ιησού θα είσαστε μετέ μου. Σε καμία περίπτωση ο Σαούλ δεν θα ήταν στο ίδιο μέρος που είναι και ο Σαμουήλ. Έτσι, αγαπητή Άννα, και μέσα από το Λόγο του Θεού, αλλά και μέσα από τα λάθη του διαβόλου, είμαστε βέβαιοι πια, γιατί είπαμε ο διάβολος είναι παμπώνυρος, πανούργος, αλλά όχι σοφός, έχασε τη σοφία με την οποία περιευλήθη όταν δημιουργήθηκε από το Θεό, γιατί αποστάτησε από το Θεό. Καθώς είναι γεγραμμένο ότι και στους ανθρώπους ακόμη υπάρχει πνεύμα, αλλά η έμπνευση δίδεται υπό του παντοδυνάμου. Είναι βέβαιο λοιπόν, αγαπητή Άννα, με τα πάση βεβαιότητας μπορούμε να πούμε ότι κανένας άνθρωπος ζωντανός δεν μπορεί να έχει επαφή, ούτε οπτική, ούτε ακουστική, ούτε γνώση των πραγμάτων εδώ στη γη, όπως επίσης και κανένας άνθρωπος στη γη δεν μπορεί να υπάρχει και να έχει επαφή με ανθρώπους νεκρούς, ούτε γνώση, ούτε οπτική, ούτε επαφή καμία. Εκτός από δύο περιπτώσεις. Για τους νεκρούς μεν είναι η Ανάσταση εκ νεκρών, οπότε εμφανίζονται πάλι ζώντες ανάμεσα στους ανθρώπους, και για τους ζωντανούς η πνευματική ευλογία του Θεού, που βλέπουμε μόνο μία φορά στον Παύλο, δεν αποκλείεται να έχει γίνει και σε άλλους αγίους ανθρώπους του Θεού, μέσα στη Γραφή όμως βλέπουμε μόνο μία φορά στον Παύλο να τον έχει πάρει ο Θεός, εντός του σώματος ή εκτός του σώματος, χωρίς να ξέρει ο Απόστολος Παύλος, έως τρίτου ουρανού, στον παράδεισο του Θεού, όπου είδε, άκουσε λόγια ανεκλάλητα, τα οποία δεν συγχωρείται στους ανθρώπους να μιλήσουν. Αυτή είναι η αλήθεια μέσα από το Λόγο του Θεού, αγαπητή Άννα, και καλά θα κάνουμε να είμαστε πολύ προσεκτικοί όταν ακούμε εμπειρίες πνευματιστικές ή πνευματικές ή μαγικές ή οποιασδήποτε άλλες εμπειρίες ή απόψεις ανθρώπων, από μάγισσες, από μάγους, από επαϊδούς, από πνευματιστές ή οποιοσδήποτε άλλους, να είμαστε πάρα πολύ επιφυλακτικοί για αυτά που λένε και για αυτά που ακούμε. Πρώτον, γιατί είναι βέβαιον ότι δεν είναι ούτε άνθρωποι ούτε από το Θεό, αλλά είναι μόνο από σατανικές δυνάμεις και επεμβάσεις. Δεύτερον, να μην πιστούμε, γιατί ο διάβολος ξέρει το παρόν, άρα μπορεί να σου πει πράγματα τα οποία εσύ δεν ξέρεις ή που σου φαίνονται παράξενο πως τα ξέρει. Ξέρει το παρόν. Αλλά το βέβαιο είναι ότι δεν γνωρίζει το μέλλον. Δεν γνωρίζει το μέλλον. Εάν τώρα ο διάβολος απειλεί, γιατί απειλεί, κατηγορεί, αυτή είναι η δουλειά του, απειλεί, τρομάζει τους ανθρώπους, κατηγορεί τους ανθρώπους στο Θεό και στους ανθρώπους το Θεό, δηλαδή στο Θεό κατηγορεί τους ανθρώπους και στους ανθρώπους κατηγορεί το Θεό, αλλά και κατηγορεί τον έναν άνθρωπο με τον άλλον για να φέρει διάσπαση, χώρισμα και όχι την ενότητα που θέλει ο Θεός και την αγάπη. Πλανάει τους ανθρώπους με ψέματα, δελεάζει τους ανθρώπους με ψεύτικες υποσχέσεις. Εμείς όμως που λάβαμε τη χάρη του Θεού, που δεχθήκαμε τον Ιησού Χριστό και μας έδωκε εξουσία ο Πατέρας να είμαστε παιδιά Θεού, γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά ότι η αλήθεια είναι ο Λόγος του Θεού. Είναι ψεύτης απ' αρχής, μισεί τον άνθρωπο και ανθρωποκτόνος. Αλλά είναι δεμένος. Τότε ελευθερωθήκαμε από τον κόσμο τούτο, από τα πάθη, από τις επιθυμίες, από τις αμαρτίες, το οφείλουμε στο ότι ο Ιησούς Χριστός τον έδεσε και ελευθέρωσε τους δικαίους αιχμαλωτισθέντας. Και συνεχίζει να είναι δεμένος. Ένα σκύλος όσο και άγριος να είναι και δυνατός και φοβερός και τρομερός, ο άνθρωπος δεν τον φοβάται όταν είναι δεμένος. Εκείνο που έχει σημασία είναι να μην πλησιάζουμε εμείς κοντά του. Αλλά ευχαριστούμε τον Θεό, γιατί η αγάπη του Θεού μας προστατεύει, μας φροντίζει, είναι πατέρας μας.
Ο Ιησούς Χριστός είναι ο Κύριος μας και ο Θεός μας, έχει τη δύναμη και την εξουσία να μας ελευθερώνει, και το Πνεύμα το Άγιο Παράκλητος, το Πνεύμα της Αληθείας, ο αληθινός Θεός έχει την εξουσία να μας οικοδομεί, να μας οδηγεί, να μας κατευθύνει, να μας διοικεί, ώστε να είμαστε ελευθερωμένοι από όλα. Γιατί μόνο όποιον ο Υιός ελευθερώσει, ο Ιησούς Χριστός, είναι πραγματικά ελεύθερος. Και παραμένει ελεύθερος, γιατί γι' αυτόν είναι δεμένος ο διάβολος και δεν μπορεί να μας αγγίξει. Έχει βέβαια τα βέλη, τα πεπειρωμένα για να μας πληγώνει, μήπως και καταφέρει να χάσουμε την πίστη μας, αλλά ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός είναι αυτός ο οποίος αγωνίζεται να διαφυλάξει την παρακαταθήκη μας μέχρι τέλος. Και αν πέφτουμε, ο Θεός δια του Ιησού Χριστού μας σηκώνει. Και αν κάνουμε λάθη και αμαρτίες, το αίμα του Ιησού Χριστού όταν μετανοούμε καθαρίζει μας από πάσης αμαρτίας. Ευχαριστούμε τον Θεό για το υπέροχο αυτό πρόσωπο που μας χάρισε, τον Ιησού Χριστόν, τον Υιόν του Θεού του Ζώντος. Το Κύριό μας, το Θεό μας, το φίλο μας, το δάσκαλό μας, τον καθηγητή μας, το σωτήρα μας, το λυτρωτή μας, που είναι ο Κύριος των Κυρίων και ο Βασιλεύς των Βασιλέων, στον οποίον εδόθη πάσα εξουσία στον ουρανό και στη γη. Την οποία αυτή η εξουσία, καθώς έλαβε από τον Πατέρα Του, μας χορηγεί και σε εμάς. Ώστε να μπορούμε να πατάμε πάνω σε φίδια και σε σκορπιούς, τίποτα να μην μας βλάπτει, ούτε όλη η δύναμη του εχθρού. Αρκεί να είμαστε κοντά στο Χριστό, μέσα στο σώμα Του, μέσα στην Εκκλησία του Χριστού, μέλη ζωντανά και υγιή του σώματος του Ιησού Χριστού, που είναι η Εκκλησία του Χριστού, της οποίας κεφαλής είναι ο ίδιος ο Ιησούς Χριστός, ο Κύριος μας. Ευχαριστούμε τον Θεό και για σήμερα, αγαπητοί μου φίλοι και φίλες που είμαστε μαζί. Με τη χάρη του Χριστού θα τα πούμε στην επόμενή μας εκπομπή. Μέχρι τότε, σας ευχόμαστε ο Θεός να σας ευλογεί πλούσια, πάντοτε, όλους και κατά πάντα. Στο όνομα του Χριστού μας. Αμήν.